Γεια σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Παρουσίαση Κήπου. Απόψε θα σας παρουσιάσουμε ένα κήπο. Ο σημερινός μας κήπος είναι ένας κήπος του Γούντ. Ας προχωρήσουμε. Η βιοποικιλότητα αυτού του κήπου είναι τεράστια. Κοιτάξτε τα δέντρα. Με κίτρινα φύλλα, πράσινα φύλλα και κόκκινα φύλλα. Η κατασκευή της λιμνούλας του μικρού ποταμιού στη μέση έχει μια εξαιρετική διομορφία. Μα κοιτάξτε, δεν είναι υπέροχο πως αυτά τα ήσυχα ζώα ξαπλώνουν στο γρασίδι και ξεκουράζονται. Σχεδόν σαν πεθαμένα. Μα είναι απίστευτο. Κοιτάξτε αυτή τη σπάνια ποικιλία από κίτρινα λουλούδια που βρήκαμε στον κήπο μας. Εξαιρετικό! Μα πείτε μου, δεν θα ήταν υπέροχο να μπορούσατε κι εσείς να πιείτε ήρεμα τον καφέ σας ένα απόγευμα σε αυτά τα λευκά παγκάκια περιτριγυρισμένη από αυτά τα υπέροχα ροζ τριαντάφυλλα. Τι να πω, φίλοι μου, είναι πραγματικά όμορφο. Πιστεύω όμως πως είδαμε αρκετά από αυτόν τον κήπο. Ας δώσουμε πάσα για τον επόμενο κήπο μας, στο Θάνο. Ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη. Πολύ όμορφος ο κήπος που μας παρουσίασες. Ας δούμε τώρα έναν άλλον κήπο. Ο κήπος που θα σας δείξω είναι ένας κήπος με σπίτι. Ελάτε μαζί μου. Αυτό είναι το σπίτι. Ας αναλύσουμε λοιπόν τα χαρακτηριστικά και αυτού του κήπου. Βλέπουμε ποικιλίες λουλουδιών σε διάφορα χρώματα και σχήματα, σε όμορφους σχηματισμούς γύρω από την όμορφη πλατεία. Εδώ, φίλοι μου, είναι το σημείο που οι πλούσιοι γεωκτήμονες έχουν τις σωδιές από τα τριαντάφυλλά τους. Κοιτάξτε αυτά τα όμορφα κονικά δέντρα. Αλλά και το συντριβάνι. Είναι υπέροχο. Εκτός όμως από λουλούδια, φίλοι μου, ο κήπος έχει και όμορφα αγάλματα. Σαν αυτά εδώ. Όπως που σας δείξαμε σήμερα, είναι πολύ παλιός. Και μεγάλος. Αυτά έχω εμάς για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε την εκπομπή μας. Από τον Δημήτρη. Γεια! Και από μένα. Καλό βράδυ.